Λοιπόν, πάμε προς το τέλος και έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Χρήστο Βρετάκο, δήμαρχο Κερατσινίου Δραπετσώνας. Μετά από αλλεπάλληλα ραντεβού, από χθες, προχθές, έχουμε τσεκάρει τα ραντεβού σας με τον Αντιπεριφερειάρχη χθες, με τον Δήμαρχο Πειραιάς σήμερα. Υπάρχει κάτι της τελευταίας στιγμής? Καλό μεσημέρι καταρχήν, Δήμαρχε. Καταρχήν να είστε καλά, χάρηκα που τα λέμε από κοντά, να είστε καλά, να είστε καλά. Το πόσο καλή θα είναι φυσικά θα εξαρτηθεί και από το πόσο θα αλλάξουν ή θα συνεχίσουν τα πράγματα στην ίδια ρότα, έτσι. Είναι πολλά τα ζητήματα που είναι ανοιχτά στην περιοχή. Σήμερα, ξέρω εγώ, η συζήτηση θα είναι το νεκροταφείο π.χ. Ναι. Ένας χώρος της Ανάστασης εννοείς? Όχι. Εννοώ το καινούριο μας. Το καινούριο, ναι. Το οποίο είναι πολύ παλιό, είναι μια υπόθεση παλιά, οικονομικά ζητήματα ανοιχτά, θέμα σεβασμού στους ανθρώπους μας που δεν περικλεί ο χώρος, τέλος πάντων. Υπάρχουν ζητήματα που έχουν να κάνουν με την τρέχουσα κατάσταση που χρειάζεται να μπουν σε μια σειρά και φυσικά γενικότερα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το μέλλον της τοπικής αυτοδιοίκησης, ένα σκηνικό το οποίο είναι εχθρικό. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά τα μέτωπα πραγματικά στο δικό σας το Δήμο και υπάρχει βέβαια και το μεγάλο παραλιακό μέτωπο, εξίσου πολύ σημαντικό και πρώτο θέμα. Αλλά εγώ ήθελα να ξεκινήσω. Εσείς αναλάβατε 1η Σεπτεμβρίου. Στο Κερατσίνι είχαμε ζήσει τα γεγονότα της δολοφονίας του Παύλου Φίσα με έντονη παρουσία της Χρυσής Αυγής. Είχαμε ζήσει και είχαμε στοιχεία εξαθλίωσης ανθρώπων με, δεν θυμάμαι πώς ήταν, 800 ή 8.000 οι κάτοικοι του Δήμου σας που είχε κοπεί το ρεύμα. Εσείς στο διάστημα από 1η Σεπτεμβρίου και έχοντας βέβαια μια νέα κατάσταση τώρα, για αυτά τα θέματα τι δυνατότητες είχατε εσείς να παρεύετε σαν Δήμος και τι κάνατε? Λοιπόν, καταρχήν περιγράφεις μια κοινωνική λέλαπα στο ζωφερή κατάσταση. Ζωφερή κατάσταση. Το Κερατσίνι και το Δραπετσόνα είναι ένας Δήμος που στηριζόταν, οι πυλώνες της οικονομίας ήταν δύο: η ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη και η οικοδομία. Τέλειωσαν πριν 4 χρόνια. Οπότε όλος ο συστός της πόλης και ο οικονομικός που ήταν γύρω από αυτά τα πράγματα έχει τελειώσει. Μιλάμε για χιλιάδες ανέργους. Μιλάμε για 4.000 οικογένειες που έχουμε καταγράψει ως άπορες οικογένειες. Είναι πολύ μεγαλύτερο το νούμερο. Που εμείς δυστυχώς, και ντρέπομαι να το πω, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, καταφέραμε μόνο σε 400 από αυτές να δώσουμε συμβολικά πριν τις γιορτές 40 ευρώ τέλος πάντων δωρεοπιταγή να πάνε να στο πρόβλημα, έτσι. Υπάρχει ένα ζήτημα. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να διευκολύνουμε, να βάλουμε πλάτη σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Τι απαιτούσαμε, τι απαιτούμε σήμερα ακόμα πολύ περισσότερο? Να μας δοθεί δυνατότητα θεσμικά, με βάση ένα νομικό πλαίσιο που μας τραγκαλίζει, να κάνουμε πράγματα. Π.χ. εμείς μπορούμε να διαθέσουμε χρήματα για να επανασυνδεθεί το ρεύμα των ανθρώπων. Ναι. Δεν είναι μόνο τόσοι, είναι πολύ περισσότεροι. Έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Είναι πολύ εύκολο να βρεις χρήματα ακόμα και σε αυτή τη ζωφερή κατάσταση, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ενώ δίναμε παλιά για το επιχειρησιακό πρόγραμμα 100.000 σε ιδιωτική εταιρεία να το φτιάξει, τώρα οι εργαζόμενοι του Δήμου, οι επιστήμονές μας, μαζί με έναν αντιδήμαρχο που κάνει μόνο αυτό εδώ και 2 μήνες, φτιάχνουν ένα πολύ καλό επιχειρησιακό πρόγραμμα. Τι δεν έχω? Δεν έχω τη δυνατότητα τη νομική. 100.000. Δηλαδή υπάρχουν τα λεφτά. Τι δεν έχετε? Τα λεφτά δεν υπάρχουν. Όμως μπορείς, για να αντιμετωπίσεις αυτή τη λέλαπα, να κάνεις κάτι. Και σου είπα ένα παράδειγμα. Τι δεν έχω? Το νομικό πλαίσιο. Δεν μπορώ εγώ ως δήμαρχος στη Δημοτική Αρχή να παιδιά, εγώ δίνω αυτά τα 100.000 για επανασυνδέσεις ρεύματος. Γιατί δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο που να μου δίνει τη δυνατότητα. Δεν μπορεί. Επομένως, λοιπόν, θα πετούσαμε χθες. Έβγαινε ο Δινόπουλος και έλεγε οι Δήμοι να δώσουν το ρεύμα πριν τις εκλογές. Να δώσουν, να συνδέσουν το ρεύμα στους ταλαιπωρημένους ανθρώπους. Και φυσικά το είχα στείλει μια επιστολή. Του λέγα: ωραία η πρωτοβουλία σου. Αλλά πες μου πώς θα το κάνω. Το νομοθετικό πλαίσιο μου τη δυνατότητα, τη δυνατότητα να το κάνω. Επομένως, λοιπόν, χρειάζεται θεσμικά να αλλάξουν πράγματα χθες. Για να μπορούν οι Δήμοι, παρόλη την οικονομική δυσκολία που είναι τεράστια, να κάνουν επιλογές, παιδιά. Η επιλογή αυτής της Δημοτικής Αρχής είναι τα επόμενα 5 χρόνια η πόλη δυστυχώς να μην ομορφύνει, αλλά οι άνθρωποι να σταθούν όρθιοι. Επομένως, χρειάζεται ένα νομοθετικό πλαίσιο που να σας στηρίζει σε αυτή την κατάσταση. Ωραία, τι κάνουμε, Δήμαρχε? Νομοθετικό πλαίσιο. Ναι. Όχι. Καλά κάνεις, έτσι. Τι κάνουμε? Δηλαδή, πιέζουμε την κυβέρνηση να ανάξει το νομοθετικό πλαίσιο έτσι ώστε να διευκολυνθούν οι Δήμοι, έτσι. Πιέζουμε προς όλες τις πλευρές. Η κυβέρνηση φαίνεται ότι είναι διατεθειμένη, και προεκλογικά το έχει στηρίξει, ότι είναι διατεθειμένη να συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση. Ωστόσο, κάθε μέρα που περνά επιδεινώνει και μια κατάσταση. Αυτό το καταλαβαίνετε πολύ καλά εσείς. Βεβαίως, μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν, αλίμονο, αλλά
νομίζω ότι είναι προτεραιότητα, η πρώτη προτεραιότητα. Οι συζητήσεις που κάνατε τώρα, πού κατέληξαν ως προς αυτό το ζήτημα? Δηλαδή, πήρατε κάτι θετικό, βγάλατε κάτι θετικό? Οι προβληματισμοί σας μεγενθήθηκαν, μειώθηκαν? Τι ακριβώς έγινε? Δέστε κάτι, να ξεκαθαρίσουμε ότι η δική μας αντίληψη είναι ότι εμείς έχουμε μια δημοτική αρχή που όποιον και να έχει απέναντί της στην κεντρική πολιτική σκηνή θα έχει. Τι μπορώ να δω εγώ όμως, και αυτό με κάνει να έχω μια αισιοδοξία για το μέλλον. Έτσι. Για παράδειγμα, το ότι δεν θα υπάρχει πια γενικός γραμματέας αποκεντρωμένης διοίκησης, ένα αφεντικό δηλαδή πάνω από τις εκλεγμένες δημοτικές αρχές που σου λέει τι πρέπει να κάνεις και τι δεν πρέπει να κάνεις, αυτό είναι πολύ θετικό. Έτσι, αν κινηθούμε λοιπόν σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτό που έλεγε δηλαδή, για να πούμε, δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει, ο κύριος Καλογερόπουλος, για παράδειγμα, πριν από 3 χρόνια ήταν γενικός αποκεντρωμένης διοίκησης. Και σε ό,τι αφορά, να πάω λίγο πιο βόρεια εγώ, στο θέμα της Πεύκης και της Λυκόβρης, σε ένα γήπεδο το οποίο θα να κάνουν μαζί με ένα μολ να χτίσουν, ένα μεγάλο μολ να χτίσουν εκεί. Σας λέω λοιπόν ότι έλεγε εδώ θα χτιστεί ένα καινούριο μολ και εδώ θα γίνει ένα γήπεδο για 5x5 μόνο. Αυτός ο χώρος που είναι πάρα πολλά στρέμματα, ήταν 200 τόσα στρέμματα, θα γίνει για εμπορικούς και μόνο σκοπούς, αντίθετα με την κοινωνία. Αλλά το έλεγε ο κύριος Καλογερόπουλος. Αποκεντρωμένη διοίκηση. Τελείωσε. Αυτό λοιπόν πρέπει να αλλάξει. Συμφωνούμε σε αυτό? Όχι, πρέπει να αλλάξει. Χθες είναι σε θετική κατεύθυνση εξαγγελία ότι δεν υπάρχει πια γενικός γραμματέας αποκεντρωμένης διοίκησης και ότι οφείλουν οι δημοτικές αρχές, ερμηνεύοντας η κάθε μια κατά το δοκούνας, πρόσεχε ο κόσμος ποιος ψηφίζει, να ερμηνεύσουν το κοινωνικά δίκαιο και το σημαντικό της πόλης εκείνες. Και εκείνες, αν θέλετε, λογοδοτούν. Επομένως, είναι 3 ζητήματα κατά τη γνώμη μου που χρειάζεται να δούμε. Ένα, θεσμικό πλαίσιο. Πρέπει να δοθεί δυνατότητα στις δημοτικές διοικήσεις να αναπνεύσουν ελεύθερα. Δεν μπορεί κάθε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, προσέξτε, όχι ως προς την νομιμότητα, 10.000 ελεγκτικούς μηχανισμούς να φτιάξουν για να μην είναι ο Δημαρχάκος απατεώνας. Εγώ μαζί τους. Ως προς την σκοπιμότητα όμως μιας κίνησης, δεν θέλω εγώ να με κρίνει αυτό που σας έλεγα πριν. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να δώσουμε 100.000 ευρώ για παράδειγμα για να συνδέσουμε κομμένα ρεύματα. Δεν μπορεί να έρχεται η Επίτροπος ο Γενικός Γραμματέας Αποκεντρωμένης Διοίκησης και να μου λέει φίλε, είναι λάθος η επιλογή σου. Λάθος να την πληρώσω. Το να είναι νόμιμο αυτό που κάνω είναι μια άλλη υπόθεση. Χρειάζεται λοιπόν ελεγκτικοί μηχανισμοί που να ελέγχουν την νομιμότητα και όχι τη σκοπιμότητα. Αυτά είναι θεσμικά ζητήματα, δεν θέλουν χρήματα, πρέπει να γίνουν αύριο. Πιστεύω ότι θα κινηθούμε σε θετική κατεύθυνση. Δεύτερο ζήτημα που χρειάζεται νομίζω να ξεκινήσουμε, δέστε, ο Δήμος. Οι πηγές εσόδων που έχει μέχρι να προχωρήσει σε μια άλλη αναπτυξιακή κατεύθυνση είναι συγκεκριμένες. Είναι το κράτος μέσα από τους ΚΑΠ, χρήματα δηλαδή που παίρνουν από τις τσέπες μας και που δεν επιστρέφουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, οι δημότες μέσα από τα ανταποδοτικά τέλη. Και τρίτο ζήτημα που δεν το ακουμπάει κανείς νομίζω, οι μεγάλοι που υπάρχουν σε κάθε πόλη. Δεν μπορεί ο να μην δίνει δεκάρα στο Κερατσίνι, παιδιά. Δεν μπορώ εγώ να πάω να ζητάω από τον Ανθρωπάκο που δεν μπορεί να επιβιώσει να με πληρώνει με το ζόρι και με το στανιό και δεν μπορεί να αντιδράσει μέσα από τη ΔΕΗ. Και μια τεράστια, ευτυχώς ελπίζω όχι ολοκληρωμένα ιδιωτική αύριο, επιχείρηση να μην δίνει μισό ευρώ. Να σφυρίζει αδιάφορα. Να εισπράττει, δέστε, ο κάθε άνθρωπος που μπαίνει με το αυτοκίνητό του για τα 40 μέτρα του δρόμου του μέσα στο καράβι πληρώνει 1,5 ευρώ. Όλοι οι δρόμοι που οδηγούν στο λιμάνι περνούν από εμάς. Επιβαρύνουν το Κερατσίνι και την Τραπετσόνα, αλλά ο Δήμος δεν παίρνει ούτε μία. Δεν μπορείς να έχεις μια Κόσκο τέλος πάντων, η οποία δεν είναι στα όρια του Δήμου Κερατσινού, όμως χρησιμοποιεί τις υποδομές του Δήμου Κερατσινού για να βγάλεις εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες φορτηγά στον δρόμο. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Και να μην νομοθετικά σου δίνεται δυνατότητα, με συγχωρείτε κύριε Κλάδη, να πεις ότι παιδιά εδώ. Να μην πάρεις ένα ποδρό. Δήμαρχε, τώρα υπάρχουν σίγουρα πάρα πολλά θέματα ανοιχτά και πολύ σωστά είπατε. Το θέμα είναι να δούμε τι θα κάνει από όλα αυτά η κυβέρνηση. Συζητάμε και λίγο νωρίτερα, βέβαια, αφού επιστρέψει ο Πρωθυπουργός αύριο το εξωτερικό, να δούμε τα εσωτερικά του εσωτερικού μετώπου. Τώρα, να πάμε, επειδή δεν έχουμε και απεριόριστο χρόνο, να πάμε σε αυτό το περιβόητο θέμα, τον χώρο των πρώην λοιπασμάτων. Πέστε μας, αν θέλετε, και να ακούσουν και οι ακροατές, καταρχήν, σε αυτόν τον χώρο, ο οποίος είναι εκπληκτικής ομορφιάς, ποιοι είναι πλέον οι ιδιοκτήτες και τι κομμάτι έχετε εσείς? Λοιπόν, ποιοι είναι οι φερόμενοι ιδιοκτήτες, να μου επιτρέψει να πω. Ναι, διότι υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Εδώ κανείς δεν ξέρει. Έτσι. Αν ρωτήσετε, Δήμαρχε, τους κατοίκους της πόλης σας, θα σας πούνε δεν ξέρουμε. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Και ένα μεγάλο κομμάτι των κατοίκων της πόλης για συγκεκριμένους λόγους δεν ξέρει τι παράδεισο χάνει, έτσι. Ναι, ακριβώς. Γιατί αν ήξερε τι παράδεισο χάνει, τώρα θα ήταν στα κάγκελα γιατί θα διεκδικούσε το αυτονόητο. Δέστε.
υπάρχουν φερόμενοι ιδιοκτήτες. Να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω λίγο ανορθόδοξα. Δηλαδή, έχεις μια εθνική τράπεζα τέλος πάντων, η οποία για χρέη του ομίλου Ποδοσάκη Αθανασιάδη τέλος πάντων πήρε την έκταση. Πήρε τη γη. Έτσι, πήρε τη γη. Δημόσια τράπεζα τότε. Ναι. Η εθνική, έτσι. Ναι. Σήμερα δεν έχουμε μια δημόσια τράπεζα απέναντί μας. Είναι ένα ζήτημα λοιπόν κατά πόσο μπορεί κάποιος ιδιοκτήτης να παίρνει χρήματα που ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο με τη μορφή γης και να ιδιοποιείται μετά ως ιδιοκτήτης. Γι' αυτό λέω φερόμενοι ιδιοκτήτες, έτσι. Έχουμε το νότ. Πόσα στρέμματα έχει η 240. Η Εθνική Τράπεζα. Συνολικά η έκταση είναι 640 στρέμματα. 240 είναι έχει η Εθνική. Έτσι. Έχουμε τον ΝΟΛ, ο οποίος και εκείνος έχει παραχωρημένη από το ελληνικό δημόσιο έκταση. Την παραλιακή είναι γύρω στα 90 στρέμματα. Είναι η Lafarge, τα παλιά τσιμέντα, μια γαλλική εταιρεία πια, η οποία έχει το δικό της κομμάτι 75, στο χοντρικό έτσι να το πούμε. Είναι ο Δήμος, ο οποίος τα διάφορα κομμάτια της έκτασης ξεπερνάνε τα 80-90 στρέμματα. Είναι πια και μας μένουν κάπου είναι πια ο κύριος Μελισσαλίδης, η Ρόι Λουάν, η οποία βρέθηκε ιδιοκτήτης γης, μια αγοροπολισία που έγινε από την παλιά BP. Πριν πόσο καιρό έγινε αυτή η αγοροπολισία? Στο διάστημα αυτό των 5 ετών είναι περίπου? Ναι. Και πρόσφατα. Τα τελευταία 1,5-2 χρόνια έχουμε αυτή τη στιγμή την ολοκλήρωση σχεδόν ενός εργοστασίου που θεωρούμε ότι είναι σοβαρό πλήγμα για το Κερατσίνι. Εργοστάσιο που έχει δεξαμενές. Έχουμε τις παλιές δεξαμενές, Γιάννη μου, επιτρέψτε τον Νίκο, γιατί μπερδεύομαι στο πληθυντικό και έτσι. Λοιπόν, έχουμε εκεί παλιά είχαμε τις εταιρείες πετρελαιοειδών που έχουν τις δεξαμενές, τις παλιές δεξαμενές. Εδώ έχουμε λοιπόν ένα εργοστάσιο το οποίο τι θα κάνει? Θα παίρνει τα υγρά λίματα των πλοίων που προσεγγίζουν το λιμάνι του Πειραιά, έτσι θα τα επεξεργάζεται, θα δημιουργεί λιπαντικά και έχουμε και ένα δεύτερο κομμάτι ιδιαίτερα σοβαρό, θα αποθηκεύει πετρελαιοειδή. Πού? Στα 50 μέτρα από το τελευταίο σπίτι της πόλης, έτσι. Είναι ένα ζήτημα λοιπόν. Ναι. Το εργοστάσιο αυτή τη στιγμή είναι σε κίνηση να ολοκληρώσει τις διαδικασίες της λειτουργίας. Αυτή τη στιγμή αποθηκεύονται στα 50 μέτρα ή όχι, θα δεν έχει ξεκινήσει, θα αποθηκεύονται σε περίπτωση που υλοποιηθεί αυτό το σχέδιο. Εμείς θεωρούμε ότι είναι θέμα διαπραγμάτευτο, έτσι, όχι για την περιοχή των λοιπάσματων. Είναι μια βόμβα στα όρια της πόλης, των πόλεων μας, γιατί δεν είναι μόνο το Κεράτσι. Είναι ένα σημαντικό ζήτημα. Τι αποφέρει? 35 θέσεις εργαζομένων. Δηλαδή στην κορύφωσή του, παλιά μας λέγανε τα λοιπάσματα σας σκοτώνουν, αλλά σας δίνουν δουλειά. Έτσι, το κατάπινε ο κόσμος για δεκαετίες. Θέριζε ο καρκίνος. 800 και 1.000 άτομα. Έτσι, 3.000 άτομα. 3.000 τα λοιπάσματα, έτσι. 2.500 ψέματα. Είχε ένα λογικό αντίκρισμα, πώς να σας το πω δηλαδή. Οι παλιά, ξέρω εγώ, λέγανε, απαντούσαν ο Ποδοσάκης και οι απόγονοί του ότι μας βρήκατε. Εμείς το φτιάξαμε το εργοστάσιο και μετά έρθατε εσείς. Είχε μια λογική εμπαστριπτώσει όλο αυτό το σήμερα όμως με 35 θέσεις που λέτε. Θέσεις εργασίας, παιδιά, να υποθηκεύεις τη ζωή και την ασφάλεια εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων. Δεν γίνεται. Θεωρούμε λοιπόν. Τι πρέπει να γίνει εκεί και ο χώρος αυτός πώς μπορεί να αξιοποιηθεί υπέρ των συμφερόντων των δημοτών σας? Είναι πολύ εμπλεκόμενοι τελικά. Ναι, βέβαια. Θέλουμε να μας πεις με συνοπτικά, όχι. Εσείς μπορεί να έχετε μια ξεκάθαρη θέση. Το θέμα είναι ότι τι θα κάνει και η περιφέρεια και βέβαια και η κυβέρνηση αν μπορεί να έχει θα κάνει η περιφέρεια. Τι θα κάνουμε εμείς? Θα σας πούμε εμείς λοιπόν τι θα κάνουμε εμείς. Εμείς απέναντι στο έγκλημα, η λέξη που χρησιμοποιώ είναι συγκεκριμένη, στο έγκλημα Μανιάτη. Διεκδικείτε όλο το χώρο. Τα πάρουμε ένα-ένα. Κατά τα άμεσα, έτσι. Στο έγκλημα Μανιάτη που άλλαξε μια νύχτα το χώρο των λοιπασμάτων και τον μετέτρεψε σε χώρο λιμενοβιομηχανικής δραστηριότητας. Άρα έχει τη δυνατότητα ο κάθε κύριος επιχειρηματίας να πάει να στείνει βιομηχανικές δραστηριότητες που είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Εμείς ήδη ξεκινάμε, είμαστε σχεδόν έτοιμοι να φτιάξουμε τη δική μας τροποποίηση στο γενικό πολεοδομικό σχεδιασμό. Η πόλη μας είναι, το χωριό μας είναι. Εμείς είμαστε εκείνοι που πρέπει να έχουμε την ευθύνη και να χωροθετούμε κάποια πράγματα. Άρα το πρώτο που κάνουμε είναι πρόταση στην καινούργια κυβέρνηση για τροποποίηση, για αλλαγή του γενικού πολεοδομικού σχεδιασμού που άλλαξε σε μια νύχτα χωρίς να ρωτηθεί κανείς. Από τον Υπουργό ένα χρόνο. Ήδη έχουμε προσφύγει και το Μάη στο Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί θεωρούμε. Άρα πάλι θέμα πολιτικής βούλησης είναι. Προφανώς το ένα κομμάτι.
Ό,τι αλλάζει αρνητικά μπορεί, θεωρώ, εύκολα να αλλάξει και θετικά. Και ό,τι αλλάζει μέσα από τη Βουλή. Προφανώς. Δηλαδή, με υπουργική απόφαση με τον κύριο Μανιάτη, πάλι το ίδιο μπορεί να αλλάξει. Δεν αλλάζει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κάποια άλλη διαφοροποίηση. Δεν μιλάμε για καμία επαναστατική διαδικασία. Μιλάμε για κάτι πολύ απλό. Με μια υπουργική απόφαση, ένας χώρος φιλέτο κατά τη δική μας τη γνώμη σε άλλη κατεύθυνση, μετατράπηκε σε αυτό που ήταν ο χώρος πριν 20 χρόνια, 15. Εσύ, Γιάννη, θυμάσαι, δεν ξέρω αν είσαι από τον Πειραιά, γι' αυτό δεν στο λέω. Θυμάσαι τι γινόταν στις πόλεις μας, έτσι. Εύκολα λοιπόν μπορείς να το κάνεις αυτό. Είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε. Το δεύτερο πράγμα που κάνουμε. Εμείς θέλουμε στην αντίληψη όλων αυτών των φερόμενων ιδιοκτητών να υπάρχει και κάτι ξεκάθαρο, παιδιά. Ο Δήμος δεν μπορεί να μην είναι ισότιμος συνομιλητής. Δεν γίνεται. Και γιατί διαθέτει έκταση, και γιατί αυτό που οι άλλοι φαίνεται ότι διαθέτουν, τι να κάνουμε, είναι κομμάτι της πόλης. Ναι, μέχρι τώρα λοιπόν δεν μας ακούνε. Συνομιλητής σε τι? Δηλαδή, ένα λεπτό. Το να αρκεί να είναι κανείς μόνο ισότιμος συνομιλητής. Καταρχήν να κατακτήσουμε αυτό. Γιατί μέχρι τώρα δεν υπήρχε. Δεύτερο ζήτημα, εμείς με επιθετικό τρόπο βάζουμε τη δική μας αντίληψη για την περιοχή. Ναι, 640 στρέμματα. Ναι, εμείς οτιδήποτε. Να μπουν όλα. Τα πάντα σε μια κατεύθυνση βιώσιμη κατά τη δική μας τη γνώμη, σε μια κατεύθυνση που θα είναι αναπτυξιακή για την πόλη έτσι κι αλλιώς, και σε μια κατεύθυνση όμως που θα παίρνει υπόψη της ότι το επίκεντρο όλης αυτής της ιστορίας ήταν οι άνθρωποι και οι ανάγκες τους. Για παράδειγμα, εμείς θα πάμε να κουβεντιάσουμε. Καταρχήν θα μπούμε με επιθετικό τρόπο στο χώρο μας, θα το δείτε το επόμενο διάστημα. Θα πάμε να κουβεντιάσουμε με τους άλλους για τις δικές τους πρωτοβουλίες. Σε ποια κατεύθυνση όμως? Έτσι, σε μια κατεύθυνση να ξαναστήσουμε ένα παλιό μοντέλο ανάπτυξης που οδήγησε την πόλη στο να θερίζεται από τον καρκίνο ο κόσμος της, ή σε ένα μοντέλο ανάπτυξης που θα σε οδηγεί αλλού? Δεν πάμε να κάνουμε, παιδιά, όλη την περιοχή των 640 στρεμμάτων ζούγκλα του Αμαζονίου. Ναι. Να τη φυτέψουμε. Ναι, γιατί πολλοί νομίζουν ότι εσείς η άποψη δεν είναι εύκολο, Δήμαρχε, όμως να γίνει και παράδεισος. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Δηλαδή, όποιος πει ότι είναι εύκολο να γίνει παράδεισος αυτό, θα είναι εκτός λογικής. Καταρχήν να συμφωνήσουμε σε κάτι. Αλλά πρέπει κάποια πράγματα βασικά να γίνουν. Για παράδειγμα, παιδιά, λέω εγώ τώρα, γιατί να είναι ανάπτυξη, ξέρω εγώ, η αδειοδότηση της Λαφάρης για να ξαναβγάλει τσιμέντο στην περιοχή, και να μην είναι ανάπτυξη, τέλος πάντων, να μεταφέρω στο συγκεκριμένο χώρο ένα κομμάτι από το Πανεπιστήμιο Πειραιά, π.χ. Κάτι που θα ζωντανέψει συνολικά την πόλη. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει κατοικία, σημαίνει εστίαση, σημαίνει 1002 πράγματα από τους φοιτητές που θα σειρώνουν στον χώρο. Παράδειγμα, λέω εγώ. Γιατί να σημαίνει ανάπτυξη, τέλος πάντων, το να φτιάξω ένα μόλι. Θα πει όμως και η Λαφάρης, για παράδειγμα, ότι και εγώ κάνω μια επιχείρηση. Εγώ βάζω τώρα, κάνω το συνήγορο του διαβόλου. Ναι, καλά κάνετε. Έχω και εγώ μια επιχείρηση και κάπως θα πρέπει και εγώ να την αναπτύξω εδώ. Θα πείτε εσείς, ερωτώ τώρα εγώ, θα πείτε εσείς, ναι, εντάξει, έχεις δίκιο και σε αυτή την περίπτωση, αλλά επίτρεψέ μου, κυρία Λαφάρης, κυρία Τάδε, κυρία Εθνική Τράπεζα, να κάνω εγώ το δικό μου προγραμματισμό εδώ υπέρ των συμφερόντων των ανθρώπων που εκφράζω εδώ στο τραπέζι, αλλά από την άλλη πλευρά εσύ θα πρέπει να κάνεις αυτό αν θέλεις να συμμετάσχεις σε αυτό το παιχνίδι. Αυτό θα πείτε. Αυτό ακριβώς θα ήθελα να δώσω μια απάντηση. Καταρχήν, εδώ και 20 χρόνια δεν γίνεται τίποτα, όχι γιατί φταίει ο Δήμος. Φταίει γιατί οι φερόμενοι ιδιοκτήτες άφησαν τις εκτάσεις αυτές που θεωρούν δικές τους εκτάσεις να είναι στην κατάσταση που είναι. Δηλαδή δεν είπαμε εμείς στον Όλτ μην κάνεις κάτι, δεν είπαμε στην Εθνική Τράπεζα μην αξιοποιήσεις το χώρο σου. Υπήρξαν δημοτικές αρχές που έφταιγαν, επιτρέψτε μου να σας πω. Σε ποια κατεύθυνση? Δημοτικές αρχές οι οποίες δεν πάλεψαν καθόλου τη δικιά τους πρόταση. Τη δική τους πρόταση. Συμφωνώ μαζί σας, αυτό ακριβώς σας λέω. Που δεν είχαν καν πρόταση. Δέστε. Να συμφωνήσουμε σε κάτι και θα δείτε ότι είναι έτσι. Τα τελευταία 15-20 χρόνια τι είχαμε? Είχαμε δημοτικές αρχές που αποδέχονταν το ρόλο του να σου στρώνει άλλο στο τραπέζι, στο σπίτι σου, και να σου λέει, άμα το θυμηθεί κιόλας, έλα ρε φίλε. Είχαμε σχέδια από τον Όλ. Είχαμε σχέδια για το χώρο από την Εθνική. Από όλους είχαμε. Και οι Δήμοι συνήθως, ο Δήμος δηλαδή, συνήθως συνηγορούσε σε αυτά τα σχέδια χωρίς να παίρνει υπόψη τίποτα, και από αυτό που δεν είχαμε καμία σκέψη, καμία άποψη, κανένα σχέδιο, κανένα πρόγραμμα ήταν ο Δήμος. Εμείς λοιπόν είμαστε στο μετά και λέμε, λοιπόν, εμείς θα συζητήσουμε με αυτούς που φέρονται ως ιδιοκτήτες. Έτσι. Δεν έχουμε τη δυνατότητα, ότι εμείς νομοθετούμε να παίρνουμε τις ιδιοκτησίες των ανθρώπων. Ξαναλέω, αν και έχω σοβαρή ένσταση για το πώς έγιναν οι ιδιοκτήτες. Όμως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Να συμφωνήσουμε ότι με παρέμβαση του κράτους πρέπει η συγκεκριμένη περιοχή να μην έχει βιομηχανική δραστηριότητα. Ναι. Αν συμφωνήσουμε σε αυτό, σας λέω αλήθεια, όλα τα άλλα είναι εύκολα.
Αν ξέρω εγώ η Εθνική έρθει και πει, γιατί είναι και το σχέδιό της, ότι θέλω να φτιάξω ένα μόλ, ρε παιδί μου, στην περιοχή. Προφανώς και εμείς θα έχουμε αντιπρόταση. Ότι εμείς δεν θέλουμε ένας μεγάλος να λιμένεται μια τέτοια έκταση, ένα τέτοιο φιλέτο, αλλά θα θέλουμε να δώσουμε τη δυνατότητα στους συμπολίτες μας, στους συνδημότες μας να έχουν επιχειρηματική δραστηριότητα σε αυτό το χώρο που να έχει συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αναψυχή, ψυχαγωγία. Δεν πάμε, παιδιά. Απέναντι, ξέρετε. Μ' αρέσει να κάνουμε κουβέντα για ανάπτυξη. Ανάπτυξη σε ποια κατεύθυνση? Για πέστε μου εμένα, γιατί ξαναλέω να μην είναι ανάπτυξη, αντί να φέρω το μολ, να φέρω το Πανεπιστήμιο Πειραιά. Για πέστε μου εμένα, γιατί δεν είναι ανάπτυξη, αντί να φυτέψω, δεν ξέρω εγώ τι θέλω να φυτέψω, τι είχαν στο μυαλό τους, να πάρω το κουφάρι των λιπασμάτων και να το ζωντανέψω, να φτιάξω ένα μουσείο για τη βιομηχανική ιστορία του τόπου. Να καταφέρω μέσα από το λιμάνι να στρέψω τον όρπ σε μια προσπάθεια να μην του φεύγει ο κόσμος να πηγαίνει στην Αθήνα, αλλά να μένει πού, στον Πειραιά και στις παρυφές του. Γιατί να μην είναι ανάπτυξη αυτό και να είναι όλα τα υπόλοιπα? Μάλιστα, Δήμαρχε, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, να σου ρωτήσω ακόμα κάτι. Λοιπόν, είχε έρθει στο προσκήνιο αυτή η περιβόητη πρόταση, την οποία, επειδή έτυχε να μη συνομιλήσω εγώ με τους αντίστοιχους ανθρώπους όσον αφορά τη φόρμουλα. Ναι. Λοιπόν, επειδή κάνανε και μια μεγάλη συνέντευξη τύπου και εκεί παρουσίασαν ότι είχαν κάνει μια δουλειά, ότι συνομιλούσαν και με τον κεντρικό διοργανωτή. Αυτό τελικά έχει ρεαλιστική βάση? Καταρχήν, όχι και οι προθέσεις, θέλω να μας πεις αν υπάρχουν, ή και αν έχεις καμία επαφή στο διάστημα αυτό που είσαι δήμαρχος, αλλά και εάν υπήρχε ποτέ δυνατότητα να γίνει σε αυτόν τον χώρο. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση θα έπρεπε να απευθυνθεί στο δήμαρχο της Κωνσταντινούπολης που έπαθε το ίδιο, έτσι. Ναι. Τους βάλανε και βρήκαν 80 χιλιόμετρα έξω από την πόλη όμως. Λοιπόν, κάπου 80 χιλιόμετρα. Καταρχήν θα έπρεπε να απαντηθούν δύο ερωτήματα που εμένα δεν μου απαντήθηκαν. Το ένα, που θα βρεθούν άνθρωποι να δώσουν 800 εκατομμύρια ευρώ για μια επένδυση. Εσύ έκανες και μια επαφή, μίλησες με κάποιους? Έκανα. Προφανώς ακούσαμε τους ανθρώπους, είναι έξω από τη δική μας αντίληψη, θα σου πω γιατί. Έτσι απλά εμείς βάλαμε και κάποια ερωτήματα, καταρχήν τα βάλαμε σε εμάς. Για να μπορείς να είσαι απέναντι σε μια πρόταση, πρέπει να έχεις καταρχήν λόγους να είσαι απέναντι, και δεύτερον να έχεις και μια αντιπρόταση που να είναι στη λογική που σου είπα πριν. Ένα ζήτημα λοιπόν, κατά πώς θα βρίσκονταν σε αυτή τη φάση άνθρωποι που θα βάζανε 800 εκατομμύρια για να την πατήσουν όπως την πάτησαν στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι. Ένα δεύτερο ζήτημα έχει να κάνει, παιδιά, είναι αυτό το ερώτημα που έβαλα εγώ πριν. Τι σημαίνει Φόρμουλα 1? Δεν είμαστε καταρχήν στο Μονακό, είμαστε στην Τραπετσόνα. Έτσι. Τι σημαίνει Φόρμουλα 1? Σημαίνει ότι η πόλη σου παίρνει ένα συγκεκριμένο προσανατολισμό καταρχήν. Γίνεται η πόλη της Φόρμουλα 1, αν γινόταν, όποτε γινόταν. Ναι. Δεύτερο ζήτημα, τι προβλήματα θα έλυνε? Όλες οι προτάσεις. Έχω ακούσει προσεκτικά και την πρόταση των ανθρώπων. Έτσι. Χιλιάδες θέσεις εργασίας, οι οποίες όμως κάποιος θα έπρεπε να πει και να εξηγήσει και να είναι λίγο πιο αληθινός ότι θα ήταν εποχιακές θέσεις εργασίας. Έτσι. Και προφανώς θα ήταν καντινιέριδες ή δεν ξέρω τι άλλο σε αυτή την κατεύθυνση. Το δεύτερο ζήτημα που πρέπει κανείς να δει είναι τι θα έφερνε στην πόλη αυτή η ιστορία από την άποψη της επιβάρυνσης. Είμαι έξω από τα τζάμπο εδώ του Πειραιά, κάθομαι, περιμένω τη γυναίκα μου, εκεί έχουν ένα συνεργείο αυτοκινήτων το οποίο μετράει την υποδύναμη, φαντάζομαι, των μηχανών αυτοκινήτων, Porsche και τα υπόλοιπα. Τρελάθηκα. Μάσα ένα από αυτά και εγώ θα πάθαινα έφραγμα. Κοντολογής και κάνοντας πλάκα, έτσι, παιδιά. Μιλάμε τώρα για παρεμβάσεις που, ξαναλέω, πέρα από την αντίληψη, πέρα από τη φιλοσοφία, δεν απαντάνε και σε ερωτήματα των ανθρώπων. Προφανώς και εμείς δεν θα μπαίναμε στη διαδικασία να βρεθούν αυτά τα κεφάλαια για μια επένδυση, ξαναλέω, γι' αυτό σου είπα να ρωτήσει τον Δήμαρχο της Κωνσταντινούπολης, στην οποία η εταιρεία που είναι πίσω από αυτήν την υπόθεση σου λέει φτιάχτην, και αν τη φτιάξεις. Αυτό είναι η πεντουσία, επειδή παρακολούθησα πολύ προσεκτικά, γιατί μετά από καιρό που ακουγόταν και τα λοιπά, πήγα σε μια συνέντευξη τύπου τελευταία. Λοιπόν, και η πραγματικότητα και η πεντουσία είναι ότι το κόστος, οι διοργανωτές λένε εμείς είμαστε μέσα, το κόστος των υποδομών, εμείς θα φέρουμε τη διοργάνωση. Το κόστος των υποδομών είναι 800 εκατομμύρια και δεν υπήρχε βέβαια απάντηση ποιος θα τα βάλει. Και πέρα από αυτό, και αν πραγματικά θα χρησιμοποιηθεί συγκεκριμένη πίστα, αν λοιπόν εμάς μας βρίσκανε, πάω εγώ τώρα, μου αρέσει να περνάω στην αντεπίθεση, ας μου βρουν εμένα 800 εκατομμύρια, έτσι, και θα κάνουμε πράγματα στην περιοχή συνολικά του Πειραιά, που θα δίνουν απάντηση και στην εργασία των ανθρώπων και στην ποιότητα ζωής. Δεν βρίσκονται έτσι 800 εκατομμύρια για προφανώς, παιδιά, έτσι, και μάλιστα σε τέτοιες εποχές. Παρόλα αυτά, εγώ λέω ότι το θέμα είναι σε ποια κατεύθυνση θέλεις να δεις τα πράγματα. Επειδή δεν έχουμε καθόλου χρόνο, έχουμε ένα λεπτό μόνο. Αυτό που έχει να κάνει είναι με το νεκροταφείο. Γιατί ξεκίνησαμε με το νεκροταφείο, δεν το πήραμε το θέμα. Έχεις ένα λεπτό, Δήμαρχε, να μας πεις. Είναι σοβαρό το ζήτημα του νεκροταφείου και απαντάει και στον πόνο και την αγωνία πολλών ανθρώπων
ανθρώπων που έχουν χάσει δικούς ανθρώπους, που πρέπει να είναι σε ένα περιβάλλον σοβαρό. Έτσι. Και εγώ θυμάμαι ότι τα πρώτα ρεπορτάζ, όταν χτιζόταν ακόμα για το σχιστό μιλάμε. Για το σχιστό, για τον Ευρωπαϊκό του σχιστού. Όταν χτιζόταν ακόμα, τότε που με φανφάρες μας έλεγαν διάφορα και διάφορα, και σήμερα φτάσουμε σε ένα σημείο πια που ο κόσμος δεν ξέρει τι να πει. Έχεις ένα λεπτό ειλικρινά να τοποθετηθείς από αυτό. Έτσι, καταρχήν ζούμε σε μια χώρα που δεν σέβεται τους ζωντανούς πολύ περισσότερο. Φαντάζεστε ότι έτσι και όλοι εκεί μέσα έχουμε ένα κομμάτι δικό μας. Λοιπόν, με αυτή την έννοια λέω ότι οι δημοτικές αρχές αποφάσισαν πια, έτσι, να μην είναι απλά συμμέτοχοι σε αυτό που γίνεται, να πάρουν την υπόθεση πάνω της. Η υπόθεση στο νεκροταφείο απαιτεί μέτρα και παρεμβάσεις και από την περιφέρεια και από τους δήμους, στους οποίους τα όρια τους είναι, και γιατί πρέπει να έχει πιο ανθρώπινο πρόσωπο. Οι άνθρωποι μας είναι εκεί, έτσι, και έτσι πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε. Θα πάρθουν συγκεκριμένα μέτρα και πρωτοβουλίες, δηλαδή και να υπάρχει καθαριότητα που δεν υπάρχει και να εξηγιανθεί ένα ολόκληρο σύστημα. Εκεί σας λέω αλήθεια, σου σηκώνει τη τρίχα μα με λύσεις, με λεπτομέρειες για αυτό το πράγμα. Πλοκή υπάρχει στα νεκροταφεία. Έτσι, πλοκή και με ένα διά μπροστά. Σε αυτή την υπόθεση οι δημοτικές αρχές δεν μπορούν να σφυρίζουν αδιάφορα, έτσι. Εγώ νομίζω ότι αυτό πρέπει να βγάλουμε ως ηθικό δίδαγμα τη σημερινή συζήτηση που είχαμε. Ασφαλώς, και τα ονόματα των επιχειρηματιών, Φιετζόγλου και τα λοιπά, τα οποία ξέρουμε ότι είχαν από εκεί. Εγώ έχω γράψει πύρινα άρθρα πριν από 20 χρόνια για τα συγκεκριμένα γεγονότα και δεν έχουμε χρόνο τώρα. Απλώς να το αναφέρουμε εμείς ως δημοσιογράφοι. Έτσι, ωραία κουβέντα να την ανοίξουμε κάποια στιγμή. Βεβαίως θα την ανοίξουμε. Μα ζητά 10 εκατομμύρια, ξέρετε. Για κάτι που δεν έχει κάνει, έτσι. Το ζήτημα είναι λοιπόν ότι πώς θα αντιδράσει νομοθετικά η κυβέρνηση, πώς θα αντιδράσει επίσης η Δημοτική Αρχή απέναντι σε ένα τέτοιο ζήτημα και πώς θα έχει δίπλα της τον κόσμο να του στηρίζει την ώρα που γίνονται αυτές οι επαφές, συνομιλίες, ο κόσμος να είναι δίπλα και να λέει: ξέρετε κάτι, στηρίζουμε. Αλλά για να σας στηρίξουν πρέπει να μάθουν τι γίνεται. Πρέπει να μάθουν τι γίνεται και να τους πείσετε. Εγώ λοιπόν μόνο μια κουβέντα θέλω να πω για το συγκεκριμένο θέμα. Πρέπει οι δημοτικές αρχές πια, αφού ξέρουν το πρόβλημα του νεκροταφείου, να μην σφυρίζουν αδιάφορα και να μην κάνουν ότι δεν είναι δικό τους πρόβλημα. Είναι πρόβλημα των δημοτικών αρχών 5 δήμων. Αυτοί πρέπει να μπουν μπροστά να εξηγιάνουν την κατάσταση εκεί. Μετά από 100 μέρες διακυβέρνησης της νέας διακυβέρνησης θα τα ξαναπούμε σίγουρα, γιατί υπάρχουν θέματα που σίγουρα πρέπει να λύσει η κυβέρνηση και αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Χρήστος Βετάρακος, ο Δήμαρχος Κερατσινίου Δραπετσόνας. Φτάσαμε στο τέλος για σήμερα. Νίκος Ιφάκης, Γιάννης Κλάης στα μικρόφωνα. Περικλής Τσατσαρούνος στη ρύθμιση του ήχου και Σοφία Παπα-Νικολάου στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Ακολουθεί το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Αύριο πάλι στις 12 το μεσημέρι. Να είστε καλά. Γεια χαρά.